Τώρα, αυτή η συνάντηση ή αυτό το βίντεο, αν παρακολουθείτε τη μαγνητοσκόπηση, απευθύνεται αποκλειστικά σε επιχειρηματίες, προφανώς, και συγκεκριμένα σε επιχειρήσεις, τα προϊόντα των οποίων ή τις υπηρεσίες των οποίων μπορεί κάποιος να δωρήσει. Αυτό για το οποίο θα μιλήσουμε σήμερα αφορά μια νέα εφαρμογή που ξεκινάει, αφορά καθαρά το κομμάτι του δώρου, καλύπτει μια μεγάλη ανάγκη του καταναλωτή και κάνει πιο εύκολα από ποτέ το να κάνουμε δώρα. Ουσιαστικά θα μιλήσουμε για την ψηφιοποίηση της αποστολής των δώρων. Θα τα εξηγήσω αυτά στη συνέχεια. Αυτό που θα δείτε πιστεύουμε ότι θα φέρει επανάσταση και ότι θα αλλάξει τα δεδομένα, ωφελώντας πάρα πολύ και τους χρήστες, τους καταναλωτές, αλλά και όλους τους επιχειρηματίες που θα συμμετέχουν, ειδικά όσους θα συμμετέχουν από την αρχή. Αρχικά να συστηθώ και να σας πω δύο λόγια για μένα, ώστε να ξέρετε ποιος σας μιλάει. Ονομάζομαι Κωνσταντίνος Καστανάς. Είμαι Internet Marketing. Μεταξύ άλλων εκπαιδεύω επιχειρηματίες και ελεύθερους επαγγελματίες με σεμινάρια που διοργανώνουμε. Τα τελευταία χρόνια έχουν παρακολουθήσει αρκετές χιλιάδες επιχειρηματίες τα σεμινάρια μου offline και online, κάποιες δεκάδες χιλιάδες για την ακρίβεια. Και έχουμε συνεργαστεί δημιουργώντας site, e-shop ή και διαφημιστική προβολή τα τελευταία 3 χρόνια με πάνω από 2.000 επιχειρήσεις. Πιθανόν όσοι παρακολουθεί τώρα εδώ πέρα, γιατί βλέπω στα σχόλια αρκετά ονόματα που κάπου τα έχω δει, έτσι, σχετικά γνώριμο ονόματα τέλος πάντων, πιθανώς να έχετε παρακολουθήσει κάποια από τα σεμινάρια που έχουμε κάνει στο Κολέγιο Αθηνών ή στο Grand Hotel στη Θεσσαλονίκη, ή μπορεί να έχουμε φτιάξει το site σας ή να έχουμε αναλάβει τη διαφημιστική προβολή της επιχείρησης τέλος πάντων, ή ίσως κάποια στιγμή να έχετε δει κάπου έστω μια διαφήμισή μας ή κάτι τέτοιο. Τώρα, οι περισσότεροι εμένα με γνωρίζουν ως Internet Marketer, από όσους με γνωρίζουν τέλος πάντων. Αυτό που δεν ξέρουν όμως τις περισσότερες φορές είναι ότι όσα χρόνια ασχολούμαι με το Internet Marketing, άλλα τόσα χρόνια είχα ασχοληθεί και με την αγορά του δώρου. Και αυτός είναι και ένας από τους λόγους που μου άρεσε τόσο πολύ αυτό που θα δείτε, επειδή συνδυάζει το κομμάτι του δώρου με το ρομαντισμό και το συναισθηματικό που έχει γενικά αυτή, έτσι, το δώρο και η αγορά του δώρου τέλος πάντων, με τη σύγχρονη τεχνολογία και το ίντερνετ που όλοι ξέρουμε ότι είναι το μέλλον. Το Μάρτιο του 2005 είχαμε ανοίξει το πρώτο μας μαγαζί με τη γυναίκα μου, τότε ήταν αραβωνιαστικιά μου. Το κλείσαμε λίγους μήνες μετά, μια που κάθε αρχή και δύσκολη. Ήμασταν μικροί και άπειροι τότε τέλος πάντων, αλλά σιγά σιγά μάθαμε και μέχρι το 2010 είχαμε φτάσει εκτός από δικά μας καταστήματα λιανικής να κάνουμε και χονδρική και να έχουμε πελάτες πάνω από 500 καταστήματα σε όλη την Ελλάδα που αγοράζαν από εμάς προϊόντα που κατασκευάσαμε αλλά και προϊόντα που εισάγαμε από διάφορες χώρες. Σας τα λέω αυτά για να καταλάβετε πως το κομμάτι της αγοράς του δώρου το γνωρίζω αρκετά καλά, πιστεύω, και το γνωρίζω από όλες τις πλευρές, και από την πλευρά του κατασκευαστή βιοτέχνη, τα κεριά που είδατε πριν, έτσι, κάποια κυροπήγια από ριζέλια, σαχιογραφίες φτιάχναμε και τέτοια, από την πλευρά του ιδιοκτήτη καταστημάτων, από την πλευρά του χονδρεμπόρου, αλλά και από την πλευρά του εισαγωγή. Αυτά τα ορυκτά άλλα σημαλίου τα φέρναμε από το Πακιστάν. Τώρα η αγορά του δώρου έχει κάτι σπάνιο, είναι από τα ελάχιστα πράγματα τα δώρα, για τα οποία κάποιος δεν πληρώνει για να αγοράσει κάτι που θέλει για τον εαυτό του, δεν αγοράζει κάτι για εκείνον, αλλά παρόλα αυτά είναι χαρούμενος όταν πληρώνει. Αλλά τέλος πάντων, αρκετά με την εισαγωγή, βλέπω έχουμε ξεπεράσει τα 130 άτομα, απίστευτο αυτό. Συγγνώμη τώρα που δεν ανταποκρίνουμε στα σχόλια, απλά θέλω να εστιαστώ σε αυτά που έχουμε να πούμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι θα κάνουμε και ποια είναι η ανάγκη που καλύπτουμε. Όταν μιλάμε για δώρα, μπορούμε να τα χωρίσουμε χοντρικά σε 2 κατηγορίες. Η μία κατηγορία είναι τα δώρα που έχουν μεγάλη αξία και σημασία για μας. Τα δώρα στα γενέθλια του παιδιού μας, όταν θα γίνει 18 χρόνων, ας πούμε, δώρο για την επέτειο αραβώνων ή γάμου ή κάτι τέτοιο, ανάλογα με τον άνθρωπο τέλος πάντων. Και εκεί, σε αυτό το είδος των δώρων, αφιερώνουμε πολύ χρόνο και ενέργεια για να διαλέξουμε το τέλειο δώρο. Θα γυρίσουμε ποιο μαγαζί υπάρχει, θα ψάξουμε στο ίντερνετ, θα κάτσουμε να σκεφτούμε με τις ώρες ποιο είναι το τέλειο δώρο, τι θέλει ο άλλος κτλ. Και άλλη κατηγορία είναι, ας πούμε, τα δώρα της υποχρέωσης. Όχι ακριβώς της υποχρέωσης, αλλά τα δώρα που δεν τα αγοράζουμε με μεράκι, ας πούμε, τόσο πολύ. Παράδειγμα, έχει γιορτή ο ξάδερφος, θα πάμε από το σπίτι του να του ευχηθούμε, ωραία, να του πάρουμε ένα δώρο, θα θυμηθούμε ότι δεν του πήραμε δώρο την ώρα που ντυνόμαστε να πάμε στο σπίτι του, θα τσακωθούμε για το ποιος το ξέχασε, θα σταματήσουμε την ψυχή στο στόμα, κάπου να πάρουμε ένα δώρο, να μην πάμε μάδια χέρια. Το κλασικό αυτό.
Ή ένα άλλο παράδειγμα που εμένα προσωπικά με πονάει πάρα πολύ είναι τα παιδικά πάρτι. Εμείς έχουμε 3 παιδιά που και τα 3 πάνε σχολείο. Αυτό, αν κάνετε τους υπολογισμούς, αν βάλετε ότι κάθε τάξη έχει 20-25 παιδιά, σημαίνει ότι κάθε δεύτερο Σαββατοκύριακο έχουμε και από ένα πάρτι. Μερικές φορές κάθε Σαββατοκύριακο έχουμε ένα πάρτι και παρόλο που ο μικρός Γιαννάκης που έχει γενέθλια και κάνει πάρτι είναι συμπαθέστατος και πολύ καλό παιδάκι, βαριέμαι πάρα πολύ να τρέχω να του πάρω δώρο. Θα το κάνω τελικά, διότι πρέπει και γιατί θα χαρεί ο Γιαννάκης τέλος πάντων, αλλά πάντα είναι κάτι πολύ βαρετό και πολύ κουραστικό τέλος πάντων. Τώρα, όλοι ξέρουμε ότι τα δώρα της δεύτερης κατηγορίας, δηλαδή τα δώρα τα οποία δεν θέλουμε να αφιερώσουμε όλο μας το είναι για να τα κάνουμε, που δεν θέλουμε να αφιερώσουμε τις άπειρες ώρες, ξέρουμε ότι είναι πολύ περισσότερα από τα πρώτα. Και είναι δώρο που λόγω χρόνου καταλήγουμε να τα κάνουμε βιαστικά, αυτό που λέμε την ψυχή στο στόμα, ή που πολλές φορές καταλήγουμε να μην τα κάνουμε καθόλου. Δηλαδή είναι κάποια δώρα που έχουμε στο νου μας να πάρουμε, να μην πάρουμε, αλλά δεν προλαβαίνουμε τέλος πάντων και τελικά καταλήγουμε να μην πάρουμε το δώρο. Τι είναι αυτό που κάνουμε εμείς? Εμείς φτιάξαμε μια εφαρμογή η οποία πρακτικά βγάζει από την εξίσωση του δώρου το θέμα του χρόνου. Πάμε να δούμε τώρα πώς δουλεύει η εφαρμογή από την πλευρά του απλού χρήστη, από την πλευρά του καταναλωτή, από την πλευρά αυτού που θέλει να στείλει δώρο, που θέλει να κάνει ένα δώρο σε κάποιον τέλος πάντων. Ας πούμε λοιπόν, παραδείγματος χάρη, ότι θέλουμε να πάμε σε ένα πάρτι και ότι βαριέμαι να τρέχω στα μαγαζιά τέλος πάντων. Ανοίγω την εφαρμογή, αυτή την καινούργια εφαρμογή, την οποία την έχω κατεβάσει δωρεάν την κατεβάζουν όλοι οι χρήστες. Αρχικά κάνω login τέλος πάντων, αρχικά με ρωτάει αν ψάχνω δώρο για άντρα, γυναίκα, αγόρι, κορίτσι και μετά με ρωτάει περιοχή. Δεν χρειάζεται να γνωρίζω ακριβώς την ακριβή διεύθυνση, δηλαδή δρόμο, αριθμό κτλ. Η ευρύτερη περιοχή αρκεί. Αυτός μένει, ξέρω εγώ, στα Σεπόλια, αυτός μένει στην Τούμπα της Θεσσαλονίκης κτλ. Και αφού το βάλω αυτό, μου εμφανίζει δώρα που έχουν μαγαζιά σε εκείνη την περιοχή. Αν θέλω, μου δίνει και τη δυνατότητα να γράψω και λέξεις κλειδιά. Παραδείγματος χάρη, ξέρω ότι ο φίλος μου, ξέρω εγώ, είναι εκεί πέρα, συνάδελφος από τη δουλειά είναι εκεί, θέλω να του πάρω μια κόκκινη γραβάτα, οπότε μπορώ να βάλω γραβάτα, ξέρω εγώ, ας πούμε, να μου βάλει γραβάτες κτλ. Οπότε επιλέγω ένα δώρο που ταιριάζει στην αναζήτησή μου τέλος πάντων. Ας πούμε ότι είναι δικιά σας επιχείρηση από την οποία επιλέγω αυτό το δώρο. Πληρώνω με την κάρτα μου, εμφανίζεται ένα QR code και μετά με ρωτάει σε ποιον θέλουμε να το στείλουμε και με ποιο τρόπο. Οπότε, εσείς μετά το στέλνω εγώ σε αυτόν που είναι για τον οποίο προορίζεται η γραβάτα τέλος πάντων και αυτός με το κινητό του και το QR code έρχεται στο δικό σας κατάστημα, έρχεται στο δικό σας μαγαζί, μπαίνει μέσα στο δικό σας μαγαζί, εσείς με μια δικιά σας εφαρμογή το σκανάρετε, δεν χρειάζεται να έχετε κάποια συσκευή, με το δικό σας κινητό γίνεται αυτό, εξαργυρώνετε το QR code και άρα δεν μπορεί να ξαναχρησιμοποιηθεί μετά και του δίνετε το δώρο του. Αυτή είναι η διαδικασία και είναι πάρα πολύ απλή σαν διαδικασία και για τον καταναλωτή και για σας. Είναι κάτι πάρα πολύ έτσι εύκολο και απλό. Τη στιγμή που εξαργυρώνετε το δώρο, τη στιγμή δηλαδή που σκανάρετε το QR code και δίνετε εσείς το δώρο στον άνθρωπο στον οποίο το έστειλα εγώ ή κάποιος φίλος του κτλ. Τα χρήματα εμφανίζονται στο δικό σας back office και μπορείτε μετά να κάνετε ανάληψη στο λογαριασμό σας όποτε θέλετε, οποιαδήποτε μέρα της εβδομάδας, ανεξαρτήτως ποσού κτλ. Τώρα, για τους καταναλωτές η εφαρμογή είναι εντελώς δωρεάν. Οι επιχειρήσεις δεν πληρώνουν τίποτα για να συμπληθούν, απλά η εφαρμογή κρατάει το 20% του τζίρου που γίνεται. Άρα το δώρο, ας πούμε, κάνει 100 ευρώ, σε εσάς μπαίνουν τα 80 ευρώ. Για λόγους διαφάνειας, πριν συνεχίσω με τα πλεονεκτήματα, να σας πω πού πάει αυτό το 20%. Η εταιρεία που δημιούργησε την εφαρμογή κερδίζει royalty 2%. Αυτό γενικά είναι ένα πολύ χαμηλό ποσοστό, αν γνωρίζετε από αυτά. Η ελληνική εταιρεία κρατάει άλλο 3%, δηλαδή σύνολο 5% είναι, ας πούμε, το κέρδος κατά κάποιο τρόπο. Από εκεί πληρώνονται και τα commission της κάρτας, γιατί τα commission της κάρτας τα χρεωνόμαστε εμείς. Όλα τα άλλα τα χρήματα πηγαίνουν βάση καταστατικού σε influencers, σε affiliates, δηλαδή σε ανθρώπους που θα διαφημίσουν την εφαρμογή και μέσα από αυτή πρακτικά θα διαφημίσουν εσάς, αλλά και σε προωθητικές ενέργειες, παραδείγματος χάρη σε εκπτωτικά κουπόνια ή σε ανταμοιβή όσο κάνουν συχνή χρήση της εφαρμογής και αγοράζουν πολλά δώρο, ώστε να αγοράσουν ακόμα περισσότερα κτλ. Που σημαίνει ότι τα προϊόντα σας
γίνονται πολύ πιο ανταγωνιστικά και πολύ πιο πιθανό να επιλέξει κάποιος το δικό σας μαγαζί για το επόμενο δώρο του κτλ. Θα μπορούσαμε να είχαμε φτιάξει ένα μοντέλο στο οποίο θα κρατούσαμε 5-10% και να αναβάζαμε τις τιμές μετά, που είναι μια συνηθισμένη πρακτική που όλοι ξέρουμε ότι δεν είναι σωστό, αλλά όλοι το κάνουν, αλλά εμείς δεν θα το κάνουμε ποτέ, τέλος πάντων. Ή θα μπορούσαμε μετά να μην έχουμε πόρους για marketing. Έχουμε φτιάξει αυτό το μοντέλο, τόσο ώστε να ξέρουμε ότι και αυτό που κάνουμε μπορεί να πάει καλά, αλλά και αυτό να έχουμε πόρους για marketing που τελικά πάλι θα επιστρέψει σε εσάς. Πάμε τώρα να δούμε 3 σημαντικά πλεονεκτήματα και πώς μπορεί και τι μπορεί να κάνει αυτή η εφαρμογή για εσάς. Λοιπόν, νούμερο 1. Μέσα στην εφαρμογή, και αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο πλεονέκτημα, παίζετε επίσης ώρες με τους μεγάλους. Είτε έχετε ένα συνοικιακό μαγαζί, που οι περισσότεροι, θεωρώ εδώ πέρα, που έχουμε φτάσει 175 άτομα, οι περισσότεροι εδώ πέρα δεν έχετε μια λυσίδα με 100 καταστήματα, υποθέτω. Οι περισσότεροι, η πλειοψηφία, η συντριπτική πλειοψηφία, έχετε 1 άντε 2 μαγαζιά. Είτε έχεις ένα συνοικιακό μαγαζί, είτε έχεις μια λυσίδα με 1000 καταστήματα σε όλη την Ελλάδα που ξοδεύει εκατομμύρια στη διαφήμιση, μέσα στην εφαρμογή είστε το ίδιο πράγμα. Παίζετε επί ίσης όρης, υπάρχει απόλυτη δικαιοσύνη, τα δικά σας προϊόντα και το δικό σας προϊόν θα εμφανίζεται δίπλα ή πάνω με τα προϊόντα του μεγάλου. Οπότε το πρώτο είναι ότι παίζετε επί ίσης όρης. Το δεύτερο είναι ότι εξαιτίας της εφαρμογής τελικά θα αγοράζονται περισσότερα δώρα. Ό,τι είναι ευκολότερο, το κάνουμε περισσότερο. Παραδείγματος χάριν, έχει γιορτή ο θείος που μένει στη Θεσσαλονίκη. Δεν του έχω πάρει ποτέ στη ζωή μου δώρο. Κάθε φορά σκέφτομαι να του πάρω. Τον αγαπάω το θείο μου, αλλά είναι στη Θεσσαλονίκη, τι να κάνω. Τώρα μπορώ να του πάρω, να του στείλω το QR code, να το αγοράσω κάτι. Μπορεί να είναι κάτι, δεν χρειάζεται να είναι κάτι πανάκριβο, μπορεί να είναι κάτι συμβολικό, ας πούμε, αλλά φανεί ότι το σκέφτηκα. Έχει μια κοπέλα στο Facebook που παρακολουθώ. Αυτό θεωρώ ότι θα είναι κάτι που θα το κάνουν περισσότερο νεαρές ηλικίες. Δεν τη γνωρίζω καλά, ή μπορεί να μην τη γνωρίζω και καθόλου. Θέλω να τη στείλω δώρο. Δεν έχω το θάρρος να τη ρωτήσω τη διεύθυνσή της, γιατί θα με μπλοκάρει από παντού. Αλλά μπορώ να τη στείλω ένα δώρο με αυτόν τον τρόπο. Παραδείγματα σας λέω τώρα. Σίγουρα μπορούμε όλοι να σκεφτούμε πάρα πολλές περιπτώσεις στις οποίες δεν θα πάω από εκεί, αλλά θα ήθελα να κάνω δώρο. Οπότε τελικά τι γίνεται, πολλά δώρα που κάποιος θεωρητικά θα ήθελε να κάνει, αλλά δεν είναι διατεθειμένος να κάνει την υπερπροσπάθεια που χρειάζεται, με αυτόν τον τρόπο μπορεί να τα κάνει. Η κεντρική ιδέα είναι ότι σε πάρα πολλούς ανθρώπους που συμπαθούμε ή που εκτιμούμε δεν κάνουμε δώρα, ενώ θα θέλαμε, διότι δεν είναι βολικό. Τώρα μπορούμε και τώρα θα κάνουμε. Και αυτό σίγουρα θα αυξήσει σημαντικά τα χρήματα που ξοδεύονται για δώρα συνολικά, διότι γίνεται όλο πολύ πιο εύκολο. Το τρίτο, και ίσως το σημαντικότερο, είναι προσανατολισμός στην τοπική αγορά. Ένα πάρα πολύ μεγάλο όφελος που θα έχετε είναι από αυτό που λέμε έμεση διαφήμιση. Σε αντίθεση πρακτικά με όλα τα site και όλες τις εφαρμογές που κυκλοφορούν, τις περισσότερες τέλος πάντων για να είμαι απόλυτος, που φέρνουν σε επαφή καταναλωτές και επιχειρήσεις, εμείς είμαστε οι μόνοι που πρακτικά θα σας δημιουργήσουμε πολύ μεγάλα παράπλευρα ωφέλη από την όλη διαδικασία. Αν σκεφτείτε πρακτικά τι γίνεται, αν καταλάβετε πρακτικά πώς λειτουργεί αυτό, αυτό που γίνεται είναι ότι κάποιος γνωστός, κάποιου που μένει κοντά στο μαγαζί σας, ο οποίος μπορεί να είναι από την άλλη πλευρά της Ελλάδας, θα στείλει το γνωστό που μένει κοντά σε εσάς στο δικό σας μαγαζί. Η εφαρμογή, αυτό είναι πολύ σημαντικό, η εφαρμογή δεν είναι σχεδιασμένη και δεν λειτουργεί με τη λογική του να του στείλετε το δώρο σπίτι του. Δεν έχει τη λογική του delivery. Για διάφορους λόγους το επιλέξαμε αυτό. Αρχικά θα ήταν περιοριστικό, μια που όπως είπαμε, για πολλούς δεν γνωρίζουμε την ακριβή τους διεύθυνση. Αλλά ο σημαντικότερος λόγος είναι ότι ειδικά μετά τον COVID οι άνθρωποι θέλουμε να βγούμε έξω και θέλουμε να κυκλοφορήσουμε και να επιδράσουμε. Και αυτό που δείχνουν και όλες οι έρευνες είναι ότι το έχουμε ανάγκη αυτό το πράγμα. Και ειδικά σε κάτι σαν το δώρο, που έχει μέσα αυτό το στοιχείο τέλος πάντων, επιλέξαμε τέλος πάντων αυτό σαν στρατηγική επιλογή. Δεν είναι κάτι που γίνεται τυχαία, είναι μια στρατηγική επιλογή. Με αυτόν τον τρόπο εσάς σας μαθαίνει ο κόσμος της περιοχής σας, ο οποίος πιθανώς να μην σας ήξερε χτες ή να μην σας θυμόταν ή κάτι τέτοιο. Γιατί έρχεται στο μαγαζί σας να πάρει το δώρο που ήδη του έχει πληρώσει ο φίλος του. Πρακτικά αυτό σημαίνει ότι ακόμα και τίποτα να μην κερδίζατε, ακόμα και στο κόστος να τα δίνατε όλα, υπερβάλλω τώρα, προφανώς δεν ζητάω κάτι τέτοιο, ούτε θα ζητούσα ποτέ κάτι τέτοιο, αλλά και πάλι θα σας συνέφερε να συμμετέχετε, διότι μέσα από εμάς θα σας μάθουν
πολλοί άνθρωποι οι οποίοι θα έρθουν στο μαγαζί σας, πολλοί νέοι πελάτες, θα έρθουν μέσα στο μαγαζί σας, θα πάρουν το δώρο που τους έκανε ο άλλος, αλλά θα δουν και ένα σωρό άλλα πράγματα, θα σας γνωρίσουν, θα θυμούνται που είστε κτλ. Γιατί οι πελάτες που θα σας στέλνουμε εμείς δεν είναι από όλη την Ελλάδα όπως γίνεται σε διάφορα site, που μπορεί να παραγγείλει κάποιος από την Κρήτη, κάποιος από την Αλεξανδρούπολη, να πάει courier κτλ. Εδώ πέρα δεν μπαίνει ο άλλος σε ένα πρόσωπο site με άλλες 1000 επιχειρήσεις και τελικά δεν θυμάται καν από πού αγόρασε το προϊόν. Αλλά αυτός ο άνθρωπος ο οποίος έρχεται είναι από την περιοχή σας και όχι μόνο είναι από την περιοχή σας, αλλά έρχεται μέσα στο κατάστημά σας για να πάρει το δώρο του. Και έτσι σας γνωρίζει και τέλος πάντων καταλαβαίνουμε, καταλαβαίνουμε το όφελος που υπάρχει τέλος πάντων. Πιστεύουμε τώρα ότι το κλειδί, ειδικά στην αγορά των δώρων, βρίσκεται στην προσωπική επαφή, στη γειτονιά και στις ανθρώπινες σχέσεις και χρησιμοποιούμε το internet marketing και την τεχνολογία για να ενδυναμώσουμε την ανθρώπινη επικοινωνία, όχι για να την αποδυναμώσουμε ή να την αντικαταστήσουμε όπως πολλές φορές γίνεται με την τεχνολογία τέλος πάντων. Και αυτό, όπως είπα, είναι μια στρατηγική επιλογή και δεν είναι κάτι που θα αλλάξει. Τώρα υπάρχουν και άλλα πλεονεκτήματα, πάρα πολλά πλεονεκτήματα που μπορούσα να αναφέρω, ότι μέσα από την εφαρμογή μπορεί να φτιάξετε δωροκάρτες. Υπάρχουν ένα σωρό πράγματα που δεν τα αναλύω τώρα. Θεωρώ ότι ανέφερα έτσι τα 3 πιο σημαντικά πλεονεκτήματα. Η Ελλάδα και η Κύπρος είναι αυτό που κάνουμε τώρα, απευθύνεται πρωταρχικά σε επιχειρηματίες από Ελλάδα και από Κύπρο. Είναι χωρισμένοι σε περίπου 33 περιοχές, η οποία κάθε περιοχή περίπου 300.000 άτομα. Σε κάθε περιοχή υπάρχει ένας υπεύθυνος franchisee. Σε κάθε περιοχή έχουμε υπολογίσει ότι θέλουμε περίπου 100 καλές ποιοτικές συνεργασίες. 100 καλές επιχειρήσεις, ας πούμε. Όταν λέω καλές επιχειρήσεις, εννοώ κυρίως στο κομμάτι της συνεργασίας και τα λοιπά. Αυτό θα είναι καλό για μας, γιατί θέλουμε 100, διότι θέλουμε να έχουμε απαραίτητη ποικιλία, να έχουμε και για μικρά παιδιά και για άντρες, για γυναίκες και διαφορετικά πράγματα. Οπότε θα έχουμε την απαραίτητη ποικιλία. Θα είναι καλό για τους καταναλωτές, διότι θα έχουν πολλές επιλογές όταν θα ψάχνουν για δώρο. Αλλά προφανώς θα είναι και πάρα πολύ καλό για σας, διότι θα είστε ή μοναδικοί ή από τις πολύ λίγες επιχειρήσεις του είδους σας στην περιοχή σας. Συνειδητά θα το κάνουμε αυτό το πράγμα. Και γιατί θα το κάνουμε συνειδητά? Γιατί προφανώς μας συμφέρει, αντί σε μια απόσταση να έχουμε 10 επιχειρήσεις που θα πουλάνε κεριά, για παράδειγμα, να έχουμε μία με κεριά, μία με παιχνίδια, μία με γυναικεία ρούχα, μία και ούτω καθεξής. Και να υπάρχει μια ποικιλία. Αυτό είναι κάτι που συμφέρει εμάς, το συμφέρει όλους τέλος πάντων. Στο πώς στηνόμαστε δεν κάνει κουμάντο κάποιος απροσδιόριστος αλγόριθμος, αλλά υπάρχει ένας άνθρωπος στην περιοχή σας με τον οποίο θα γνωριστείτε και με τον οποίο μπορείτε να επικοινωνείτε, να οργανώσετε προωθήσεις, να κάνετε ό,τι θέλετε τέλος πάντων και θα υπάρχει πάντα έτσι μια προσωπική επικοινωνία ακόμα και στο back-end κομμάτι, στο πώς εμείς θα το στήσουμε όλο αυτό. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε πώς αυτό πρακτικά έτσι λίγο καλύτερα δουλεύει για εσάς αυτό. Αρχικά, μια επιχείρηση κάνει registration, όπως είπαμε, αυτό είναι τελείως δωρεάν, το να αποκτήσει κωδικό back office μια επιχείρηση, όπως το λέμε εμείς. Αυτό θα το κάνετε με τον άνθρωπο που σας κάλεσε εδώ, ο άνθρωπος που σας έστειλε αυτό το βίντεο, ή άνθρωπος που σας έστειλε αυτό το Facebook link ή που σας κάλεσε εδώ πέρα. Επικοινωνείτε μαζί του και θα κάνετε τη διαδικασία μαζί του, δεν θα χρειαστεί να το κάνετε μόνοι σας. Μπορεί να σας έχουν στείλει αυτό το βίντεο και μέσω του YouTube, οπότε μπορεί στην περιγραφή κάτω από το βίντεο να έχει κάποιο κουμπί το οποίο το κλικάρετε και ανοίγει μια φόρμα ενδιαφέροντος. Συμπληρώστε και θα έρθουμε σε επικοινωνία μαζί τέλος πάντων σύντομα. Με το που γίνει αυτό, σας έρχεται ένα email επιβεβαίωσης για να βεβαιωθούμε ότι δεν έχει γίνει λάθος το email. Κατεβάζετε την εφαρμογή για επιχειρηματίες για να μπορείτε να σκανάρετε δώρα. Το κινητό που έχετε αρκεί. Ξεκινάτε να ανεβάζετε τα δώρα. Μπορείτε να ανεβάσετε όσα δώρα θέλετε. Μπορεί ένα εστιατόριο, ξέρω εγώ παράδειγμα, να ανεβάσει ένα προϊόν μόνο που θα είναι ένα γεύμα για 2 άτομα, ή μπορεί μια επιχείρηση με 2 δώρων να ανεβάσει 1000 προϊόντα. Δεν υπάρχει περιορισμός ή υποχρέωση δέσμευση ή κάτι τέτοιο. Υπογράφετε ένα συμφωνητικό το οποίο πρακτικά έχει το νόημα στο που θα βάζουμε τα χρήματα για εσάς, σε ποιο λογαριασμό θα σπληρώνουμε και κάποια άλλα πράγματα. Όταν γίνουν όλα αυτά, ο franchisee ανεβάζει την επιχείρησή σας στην εφαρμογή και όλα τα δώρα εμφανίζονται. Αυτή τη φάση προφανώς είμαστε σε φάση pre-launch. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε έχουμε κάτω από 10 επιχειρήσεις. Οι πρώτες επιχειρήσεις μπήκανε σήμερα το πρωί, ξέρω εγώ, κάτι τέτοιο. Οπότε είναι σε τελείως αρχικό στάδιο τέλος πάντων όλο αυτό και προφανώς ο τρόπος με τον οποίο λειτουργούμε και τα βήματα που θα ακολουθήσουμε τέλος πάντων είναι ότι πρώτα φτιάχτηκε το τεχνικό κομμάτι,
Μετά απευθυνόμαστε τώρα σε εσάς, τους επιχειρηματίες, να υπάρχουν αρκετοί για να μπορούμε μετά να πάμε στο ευρύ κοινό. Οπότε αρχικά, δηλαδή όσοι θα ξεκινήσετε τώρα, αρχικά πώς το λένε, οι πρώτοι πελάτες που θα έρθουν τέλος πάντων θα είναι, πώς το λένε, πάλι affiliates και συνεργάτες τέλος πάντων που θα δοκιμάσουν την εφαρμογή και από εκεί θα γίνει ο πρώτος τζίρος. Αλλά απέχουμε κάποιους μήνες μέχρι να πάμε να διαφημιστούμε στο ευρύ κοινό. Τη συμμετοχή σας προφανώς θέλουμε από τώρα, ούτως ώστε να μπορούμε να είμαστε έτοιμοι αργότερα. Τώρα, αυτό το project, όπως είπα και στην αρχή, είναι τελείως καινούριο. Είναι ολοκαινούριο, είναι πρακτικά 24 ώρες, αν το μετρήσουμε από τότε που μπήκε η πρώτη επιχείρηση. Αλλά εμείς δεν είμαστε καινούργιοι στην αγορά. Εκτός από μένα υπάρχουν πάρα πολλά μεγάλα ονόματα της online επιχειρηματικότητας και του internet marketing με πολύ μεγάλες επιτυχίες που συμμετέχουν και υποστηρίζουν αυτό το εγχείρημα. Εδώ πέρα είναι ο Στάθης ο Καρυπίδης με την εταιρεία του, τη WebMoney Ελλάς, και δίπλα τους πάνω δεξιά είναι ο CEO της OGI που έχει φτιάξει την εφαρμογή. Ο Γιάννης ο Ξένος από την Αλεξανδρούπολη που έχει κάνει πολύ καλή δουλειά στην Αλεξανδρούπολη και όχι μόνο. Συμμετέχει η Μαρία Υπεράκη, η οποία εκτός των άλλων είναι και πολύ γνωστή και για τη δουλειά που έχει κάνει σχετικά με τη γυναική επιχειρηματικότητα. Ίσως σίγουρα κάποιοι θα την ξέρετε. Ο Οδυσσέας Κουτσούπης, ο οποίος είναι 21 χρονών, με έδρα στο Ντουμπάι, digital nomad. Τέλος πάντων, και αυτό μπορείτε να το ξέρετε από το TikTok κυρίως και όχι μόνο. Και πάρα πολλοί άλλοι τέλος πάντων άνθρωποι που δεν θέλω να σας κουράσω τώρα αναφέροντας διάφορα ονόματα. Σαν ομάδα και άνθρωποι που στείλουν αυτό το νέο project έχουμε πάρα πολύ μεγάλους στόχους και καταλαβαίνουμε και συνειδητοποιούμε και ξέρουμε ότι ο τρόπος για να πετύχουμε αυτούς τους μεγάλους στόχους που έχουμε είναι να ενδυναμώσουμε εσάς, να σας υποστηρίξουμε και να μεγαλώσουμε μαζί. Και αυτό είναι ένα, πώς το λένε, κλασικό project, παραδείγματος win-win, ότι για να πάμε εμείς καλά πρέπει πρώτα να έχετε πάει εσείς πολύ καλά και ούτω καθεξής. Τώρα, τι θέλουμε από εσάς? Πολύ απλά πράγματα. Θέλουμε από εσάς επαγγελματισμό, συνέπεια, να είναι ενημερωμένο το προσωπικό σας. Είμαστε καινούργοι και θα ήταν ό,τι χειρότερο κάποιος να πάρει δώρο σε κάποιον, να έρθει αυτό στο μαγαζί σας και ο άλλος που θα έρθει όλο χαρά στο μαγαζί σας να φύγει χωρίς να πάρει το δώρο του επειδή έτυχε ο υπάλληλος που είναι εκεί να μην είναι ενημερωμένος. Αυτό. Απλά πράγματα κοινής λογικής και επαγγελματισμού. Όταν κάποιος έρχεται τέλος πάντων να τον υποδέχεστε θερμά, που λογικά αυτό ήδη το κάνετε έτσι καλώς όλους τους πελάτες σας. Γενικά αυτονόητα πράγματα. Όπως είπα, είμαστε σε φάση pre-launch, ξεκινάμε τώρα με τις επιχειρήσεις, στρώνουμε την εφαρμογή και ελπίζουμε ότι μέσα στο καλοκαίρι θα έχουμε αρκετές επιχειρήσεις, ούτως ώστε να γίνει launch και στο ευρύ κοινό τέλος πάντων. Κλείνοντας, να μιλήσω λίγο για κάτι που όλοι καταλαβαίνουμε και ξέρουμε, αλλά που συχνά ξεχνάμε. Και αυτό έχει να κάνει με τις τάσεις αγοράς. Η ψηφιοποίηση, γιατί ουσιαστικά μιλήσαμε σήμερα για ψηφιοποίηση αποστολή δώρων και το ίντερνετ είναι το μέλλον, όλοι το ξέρουμε αυτό. Όσο καλά και αν είναι κάποιος τώρα, αν δεν είναι ευθυγραμμισμένος με τις τάσεις αγοράς, πρακτικά είναι καταδικασμένος. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, δεν ξέρω πώς το γνωρίζετε αυτό, το λέω συχνά αραιά και που στα σεμινάρια που κάνουμε, είναι το παράδειγμα της εταιρείας Kodak. Η Kodak ιδρύθηκε το 1888 και πάνω από ένα αιώνα μετά, επί ένα αιώνα έχει ανωδική πορεία, και το 1996 καταγράφει τζίρο ρεκόρ, σχεδόν 16 δισεκατομμύρια δολάρια τζίρο, ρεκόρ για την ιστορία της, και παγκοσμίως απασχολεί 140.000 άτομα. Έχει λοιπόν το 1996 140.000 υπαλλήλους. Παρόλα αυτά, λίγα χρόνια μετά, το 2012, η πολυεθνική Kodak των δισεκατομμυρίων και των 140.000 υπαλλήλων καταθέτει αίτηση για χρεοκοπία. Μέσα σε ένα μόλις χρόνο, τα κέρδη της είχαν πέσει από 1,5 δις σε μόλις 5 εκατομμύρια. Το 2012, ένα στατιστικό με μικρή επιφύλαξη, αυτό που θα σας πω τώρα, το 2012 τραβήχτηκαν περισσότερες φωτογραφίες, γιατί η Kodak είναι στην αγορά της φωτογραφίας, τραβήχτηκαν το 2012 περισσότερες φωτογραφίες από ό,τι σε όλη την ιστορία της ανθρωπότητας. Για ποιο λόγο αυτό το μεγαθύριο με τους 140.000 υπαλλήλους και τα δισεκατομμύρια τζίρου χρεοκόπησε μέσα σε ένα χρόνο, ενώ ένα αιώνα και πήγαινε μια χαρά?
γιατί οι φωτογραφίες που τραβήχθηκαν πάρα πολλές δεν ήταν πλέον με φιλμ, χαρτί, μελάνι κτλ. Ήταν με την ψηφιακή φωτογραφία. Τέλος πάντων, απέτυχε να ευθυγραμμιστεί, απέτυχε να ακολουθήσει το που πηγαίνει η αγορά και είχε αυτό το αποτέλεσμα. Και τραγική ειρωνία είναι ότι την πρώτη ψηφιακή φωτογραφική μηχανή την έφτιαξε κάποιος της Kodak, απλά αποφασίσανε να μην επενδύσουν εκεί και να επενδύσουν αλλού, γιατί θεωρήσαν ότι δεν υπάρχει μέλλον στις ψηφιακές φωτογραφικές. Λοιπόν, το ακόμα πιο εντυπωσιακό από αυτό είναι ότι τη χρονιά που χρεοκόπησε η Kodak, μία νέα εταιρεία, καινούρια στο χώρο τότε της φωτογραφίας, που είχε ιδρυθεί μόλις 18 μήνες πριν, μωράκι εταιρεία τέλος πάντων, και που είχε μόλις 13 υπαλλήλους, σε αντίθεση με τους 140.000, η εταιρεία αυτή λεγόταν Instagram, πουλήθηκε, εξαγοράστηκε από το Facebook για $1 δισεκατομμύριο. Ποιος είναι ο λόγος που συνέβη αυτό? Τι είναι αυτό που έκανε δύο εταιρείες που κινούνται στον ίδιο χώρο και στην ίδια αγορά να έχουν μια τόσο διαφορετική πορεία? Η μία, το Instagram, ευθυγραμμίστηκε και αξιοποίησε τις τάσεις αγοράς, ενώ η άλλη έμεινε ακίνητη, και όταν όλα γύρω σου προχωράνε γρήγορα, το να μείνεις ακίνητος είναι πρακτικά σαν να πηγαίνεις πίσω, είναι το ίδιο πράγμα. Ποια είναι μια τεράστια τάση της αγοράς? Η ψηφιοποίηση, το να χρησιμοποιούμε την τεχνολογία και το ίντερνετ για να κάνουμε κάποια πράγματα είτε ευκολότερα, είτε ταχύτερα, είτε και τα δύο. Ακριβώς αυτό θα βοηθήσουμε εμείς εσάς να κάνετε για τη δική σας επιχείρηση. Οπότε τι θέλουμε και τι κάνουμε? Αξιοποίηση του ίντερνετ και αξιοποίηση τεχνολογίας, αλλά με το σωστό τρόπο, χωρίς να χαθεί το προσωπικό στοιχείο. Ουσιαστικά προσθέτουμε το high-tech, την τεχνολογία, στο high-touch, που έτσι κι αλλιώς έχει από τη φύση της η αγορά του δώρου και η έννοια του δώρου. Αυτά από μένα. Ελπίζω να μην πλατείασα και να μην σας κούρασα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα σχόλια, τα οποία κλεφτά τα έβλεπα τέλος πάντων, και για τη συμμετοχή τέλος πάντων. Αν βλέπετε αυτό το βίντεο στον τοίχο κάποιου γνωστού σας ή και άγνωστος να μην είναι, μπορεί να του στείλετε ένα μήνυμα. Λογικά είναι συνεργάτης για να το έχει κάνει κοινοποίηση στον τοίχο του. Αν κάποιος σας έστειλε τη μαγνητοσκόπηση με email, μπορείτε να απαντήσετε στο email τέλος πάντων. Αν σας έχει στείλει μια σελίδα με μια φόρμα, συμπληρώστε τη φόρμα και θα έρθουμε σε επαφή μαζί σας το συντομότερο δυνατό, εντός 24 ώρων πιθανότατα. Πιστεύω ότι θα πάμε πάρα πολύ καλά. Πιστεύουμε πάρα πολλοί άνθρωποι, πάρα πολύ σε αυτό το νέο project. Καλή μας αρχή. Πάμε να σαρώσουμε. Γεια χαρά. Γεια χαρά σε όλους.